Καλημέρα σας κύριε Γιαννούλα και ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεστε εδώ και που μας αφιερώνετε αυτόν τον χρόνο. Πριν σας δώσω τον λόγο να πω γιατί είμαστε εδώ. Είμαστε εδώ μέσω του Green Entry for Deaf, το project που είναι χορηγημένο από την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι ένα Erasmus Plus project και έχει ως κύριο σκοπό να επιμορφώσει άτομα βαρύκοα ή κοφά με πράσινες τεχνικές δεξιότητες, έτσι ώστε να μπορούν να αποκτήσουν μελλοντικά μια δουλειά σε πράσινες εταιρείες. Με τον ορισμό πράσινο εννοώ περιβαλλοντικά και γενικά οτιδήποτε έχει να κάνει σε αυτόν το σπέκτρο. Τη σειρά μου να σας καλωσορίσω. Χαρά μας και εμείς που είσαστε κοντά μας. Και χαρά μας επίσης που αναγνωρίζετε ότι είσαστε σε μια πράσινη εταιρεία, οπότε θα είναι καλό να ακούσετε λίγο τις πρακτικές τις οποίες εφαρμόζουμε στην εταιρεία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ ξανά. Πριν ξεκινήσουμε πιο σχετικά για τις πρακτικές, μπορείτε να μας πείτε λίγο τον ρόλο σας εδώ στο Ελιζέ και τι κάνετε? Στην Ελιζέ έχω τη θέση της ευθύντριας ανθρώπινου δυναμικού. Μαζί περιλαμβάνουν και αρκετά θέματα τα οποία αφορούν περιβαλλοντική διαχείριση, την ασφάλεια και υγεία των εργαζομένων πίσω στο εργοστάσιο, όπως επίσης και το συστήματα διαχείρισης ποιότητας που έχουμε στην εταιρεία. Άρα, ό,τι πιστοποιήσεις εκδοθούν για την εταιρεία, τρέξουμε για να εκδώσουμε για την εταιρεία, γίνονται μέσα από το τμήμα το δικό μου. Οπότε είναι απλώς το τυπικό διαχείριση ανθρώπινου δυναμικού, μπήκαν και αρκετοί πυλώνες άλλοι. Καταλαβαίνω ότι έχετε αρκετές ευθυνότητες διαφορετικές. Ευχαριστούμε πολύ. Να προχωρήσουμε την επόμενη μου ερώτηση. Γενικά, το Elysee Irrigation τι εταιρεία είναι και τι πρακτικές ακολουθεί έτσι ώστε να θεωρηθεί ως μια πράσινη και περιβαλλοντική εταιρεία που νοιάζεται για το περιβάλλον γενικότερα? Η Elysee Irrigation είναι εταιρεία στην οποία παράγουμε συστήματα έτρευσης και άδρευσης. Το παράγουμε είναι τόσο απλό όσο να ακούγεται. Δηλαδή σχεδιάζουμε τα προϊόντα, παράγουμε τα σε 3 διαφορετικά τμήματα, αποθηκεύουμε τα, διανέμουμε τα είτε στα καταστήματα μας στην Κύπρο είτε σε εξαγωγές που κάνουμε εξωτερικό. Ελέγχουμε ποιότητα των προϊόντων με διαφορετικό τμήμα και ταυτόχρονα έχουμε και όλα τα τμήματα διοίκησης, διαχείρισης, τα γραφειακό προσωπικό που υπάρχει σε όλες τις εταιρείες. Δηλαδή, ένα accounting, το τμήμα της ανθρώπινου δυναμικού, το υποστηρικτικό των εξαγωγών, IT και γραμματεία. Οπότε είναι το γραφειακό προσωπικό που έχουν όλες οι εταιρείες. Άρα βασικά από την αρχή μέχρι το τέλος γίνεται παραγωγή εδώ full και εννοείται όλο το προσωπικό το οποίο αναφέρατε. Και συνέχεια δουλεύουμε με το τμήμα του R&D για βελτιώσεις των προϊόντων μας ή κάποιων νέων προϊόντων το οποίο θέλουμε να βγάλουμε στην αγορά. Άρα σχεδιάζουμε και αναπτύσσουμε τα προϊόντα μας. Τούτος είναι ο στόχος. Πρακτικές που εφαρμόζουμε για τον Green, μέσα από τούτα τα τμήματα δουλεύουμε αρκετά, είτε σε θέματα ανακύκλωσης, είτε
στήσαμε τον πυλώνα του green πάνω σε άλλους 6 υποπυλώνες για green. Τούτο σημαίνει κυκλική οικονομία, έχουμε την πράσινη ενέργεια που δουλέψαμε αρκετά στην εταιρεία για να μειώσουμε την κατανάλωση ενέργειας. Έχουμε μείωση του αποτυπώματος του άνθρακα, έχουμε τα διαχείριση των αποβλήτων για να μηδενίσουμε και μας μένουν μόνο τα οικιακά απόβλητα σαν απόβλητα. Δουλεύουμε επίσης με διάφορες πολιτικές για το πράσινο, το μπορεί να τεντροφυτεύσεις. Έβαλαμε στόχο να πρασινίσουμε τα χωριά που μας περιβάλλουν. Οπότε προσπαθούμε να φτάσουμε σε ένα στόχο 1.000 δέντρα φοίτημα κάθε χρόνο. Το οποίο πραγματικά λέω στα χωριά που μας φιλοξενούν είναι καλό να δώσουμε και εμείς και πάμε με τούτον τον τρόπο να προσφέρουμε το φύτεμα και την πότισμα των δέντρων. Και ταυτόχρονα δουλεύουμε σίγουρα μεγάλο κομμάτι τα πράσινα προϊόντα. Οπότε τούτο σημαίνει τι μηχανές, σχεδιασμός των προϊόντων, των πράσινων προϊόντων και εισαγωγή νέων μηχανημάτων που να μπορέσουν να δουλέψουν στην παραγωγή. Και ταυτόχρονα εκπαίδευση των ανθρώπων για να μπορέσουν να δουλέψουν τα πράσινα προϊόντα. Οπότε ευρύ φάσμα όσον αφορά την πράσινο πυλώνα μας. Πραγματικά έτσι όπως το vedete, βλέπω ότι έχετε αρκετούς στόχους. Ελπίζω πως θα τους πετύχετε και καλή επιτυχία, φιλόδοξη. Πάντως φαίνεται ότι όντως προσπαθείτε να κάνετε πράγματα για το περιβάλλον. Τώρα να σταθώ στο άλλο κομμάτι του project που είναι τα κοφά ή βαρύκοα άτομα, γενικά άτομα με προβλήματα ακοής. Έχετε εργοδοτήσει στο μέλλον ή εργοδοτείτε ακόμη και τώρα άτομα με αυτήν την αναπηρία, ας το θέσω έτσι? Κοφών άτομων είχαμε εργοδοτήσει το οποίο ευκήγε στη σύνταξη για πολλά χρόνια. Είναι η κυρία Ελένη που εργάστηκε για αρκετά χρόνια στην παραγωγή. Το κοφούν άτομο μπορεί να εργαστεί κανονικά κοντά μας και μπορεί να εφαρμόσει ό,τι κάνουμε με κάποιες προϋποθέσεις. Το είναι ασφάλεια του. Οπότε ναι, υπάρχει διάθεση, η θετική διάθεση, να αποκλείεται κάποιος να εργαστεί για την κοφός, μπορεί να εργαστεί μια χαρά, φτάνει να μπει στα κατάλληλα πόστα. Τα κατάλληλα πόστα σημαίνει σε μηχανές οι οποίες είναι μόνο ηχητικό το σχήμα για κάποιο ρίσκο που υπάρχει και η φωτεινή σημασία. Άρα, αν τα βάλουμε στα σωστά πόστα, μπορούν να δουλέψουν. Ναι. Άρα, όπως μου αναφέρατε για τη φωτεινή σήμανση, έχετε κάνει εσείς κάποιες δράσεις έτσι ώστε τα άτομα να μπορούν να εργαστούν? Ενώ, για παράδειγμα, έχετε interpretation, χρησιμοποιήσατε ποτέ κάποιον άτομο έτσι ώστε να σας βοηθήσει για τη διερμηνία κάποιων όρων, κάνετε του κάποιο συγκεκριμένο training? Εντάξει, γίνεται και για την Ελένη που ήταν κοντά μας μέχρι πρόσφατα, γίνεται συνέχεια εκπαίδευση. Το εκπαίδευση δοκιμάσαμε κάποιες φορές στον RT άτομο με την νοηματική που να μπορέσει να τις μεταφράζει, που την άλλη στα κάποια χρόνια απόκτησε την οικειότητα με τους συναδέλφους, οπότε είχε το άτομο στα δεξιά της που είναι συναδέλφος στο ίδιο τμήμα και μπορούσε να τις μεταφράσει για να καταλάβει τι ακριβώς έλειαμε στην εκπαίδευση. Οπότε η εκπαίδευση για την ασφάλεια έκαναμε και η Ελένη έκαμε την εκπαίδευση. Νομίζω ότι η φάση που τελικά να είχε δίπλα της συνάδελφο που της εξήγαν ακριβώς τις λεπτομέρειες. Άρα βασικά έχεις κάποιον connection με κάποιον άτομο μέσω των χρόνων και λογικό έτσι είναι, φαντάζομαι, με όλες τις εταιρείες. Κάποιες αρχίσεις παραπάνω σχέσεις. Ακριβώς, οπότε μπορεί εύκολα με κάποιον άτομο που να έρθει πιο κοντά να μπορέσουν εύκολα να επικοινωνήσουν. Θα σας ευχαριστούμε πολύ για αυτήν την απάντησή σας. Θα θέλατε ή θα δίνατε την ευκαιρία ξανά σε κάποιον άτομο με αυτήν την αναπηρία να εργαστεί κοντά σας? Εγώ θέλω ότι δεν υπάρχει λόγος να το ξεχωρίσουμε. Μπορεί να εργαστεί, απλώς εμείς θα πρέπει να ξέρουμε πού είναι να πάει να δουλέψει.
Όπως είπα προηγουμένως, συγκεκριμένες μηχανές όχι, οι οποίες μόνο ηχητικό και δεν θα μπορεί να ανταποκριθεί. Σε κάποιες όλες που είναι πιο χειρονακτικό ή φωτεινή σήμαση, θα μπορούσε. Ναι. Οπότε έχει λόγο. Είναι το κριτήριο επιλογής. Τώρα, αν χρειάζομαι άτομο στο οποίο χειρίζεται μηχανές, οι οποίες λέμε έχουν ηχητικές σημασίες, προφανώς δεν θα πω σε οικόφωνο άτομο. Για τα άλλα πόστα που μπορεί να δουλέψει ένας κανονικός άνθρωπος χωρίς κάποια αναπηρία, μπορεί και ένα άτομο που έχει την αναπηρία της κόφωσης να δουλέψει. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Ναι. Σωστή είναι εκπαίδευση, δηλαδή εκπαιδεύονται όλοι σε βασικά κομμάτια. Και πώς να δουλέψουν, πώς να παράξουν, και πώς να δουλέψουν με ασφάλεια. Άρα να έχει και τούτη την εκπαίδευση. Όπως όλοι οι πολλοί. Τέλεια, ευχαριστώ πάρα πολύ ξανά. Η άλλη μου απορία σχετικά πάλι με τα κοφά τα άτομα. Μας αναφέρατε 6 πρακτικές πριν τις οποίες θέλετε να ακολουθήσετε έτσι ώστε να γίνετε πιο πράσινη. Ναι, σας το εύχομαι. Πιστεύετε ότι θα μπορούσε να συμβάλλει και αυτόν το άτομο σε αυτές τις 6 πρακτικές? Φαντάζομαι η δεντροφύτευση είναι κάτι που φυσικά θα μπορούσε. Ένας λόγος να μην μπορεί να συμβάλλει. Ακριβώς. Τη στρατηγική και τα projects τα οποία να εφαρμόσουμε στην εταιρεία σε πιο διοικητικό κομμάτι που γίνονται. Οπότε, αν βλέπουμε το διοίκηση, έχοντας πάντα υπόψη τους εργαζομένους τι μπορούν και τι μπορούν να κάνουν, οπότε παίρνονται αποφάσεις με τα εφαρμογή των αποφάσεων που εφαρμόζονται από όλους τους εργαζομένους, θα εφαρμοστεί και από τους κόφους. Οπότε μπορεί να συμβάλλει όπως και δίπλα του το άτομο που έχει πρόβλημα με την ακοή. Με τον ίδιο τρόπο. Φτάνει να θέλει. Όπως όλοι οι εργαζόμενοι φτάνει να θέλουν. Ναι, καταλαβαίνω και ευχαριστώ για ακόμη μια φορά. Αυτές ήταν οι ερωτήσεις μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσάς και το Elise Irrigation που μας υποδέχτηκε. Αν έχετε κάποια απορία για εμάς, να μας κάνετε ευχαρίστως. Εγώ ευχηθώ καλή επιτυχία στο project σας. Ελπίζω να βοηθήσουμε στο να ενταχθούν άτομα με πρόβλημα στην ακοή, να μπορέσουν να μπουν στην αγορά εργασίας. Απλά ξανά, δεν βλέπω την διαφορά στο να εφαρμόσουν πράσινες τακτικές τα άτομα τα οποία έχουν πρόβλημα με την κόφωση, με την ακοή. Μπορούν μια χαρά να συμβάλλουν, φτάνει να τους εκπαιδεύσουν. Δεν υπάρχει κάποια δεξιότητα η οποία. Δεν είναι μόνο στα κοφά. Σε εμάς ο περιορισμός είναι το ότι έχουμε παραγωγή, να μπει σε τόπο που δουλεύει με ασφάλεια. Τα άλλα όλα εκπαιδεύεται και εφαρμόζεται ο κάθε εργαζόμενος. Τέλεια, σας ευχαριστούμε ξανά πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Γεια σας. Γεια σας.